Και εμείς χαιρετίζουμε τη συγκεκριμένη πρωτοβουλία που πήρε η Επεριφέρεια Αττικής για να κάνει αυτή την κοινή σύσκεψη των φορέων. Θα συμμετέχουμε και εμείς σε αυτή την περιφέρεια, σε αυτή την πρωτοβουλία. Και εμείς θα μπορούμε να δώσουμε μια πλούσια πείρα. Αυτό που νομίζω ότι βγαίνει από τις μέχρι στιγμής τοποθετήσεις είναι ότι τα προβλήματα, είτε σε μεγαλύτερο είτε σε μικρότερο βαθμό, είναι τα ίδια σε όλους τους χώρους. Είναι προβλήματα που έχουν σχέση με την απαγόρευση προσλήψεων που έγινε την τελευταία δεκαετία. Είναι μια πρόταση, η κατάργηση του άρθρου 103 και η τροποποίησή του, ώστε να απαγορεύσει να μην γίνονται μονιμοποιήσεις προσωπικού σε αποψηλωμένους τομείς και σε τομείς που έχουν πρώτη ανάγκη και πρώτη προτεραιότητα οι λαϊκές οικογένειες. Σε αυτή την πρόταση και εμείς συμφωνούμε. Έχουμε πάρει πρωτοβουλίες σαν συνδικάτο και έχουμε κάνει κινητοποιήσεις, μιας και στους χώρους εργασίας μας λειτουργούν πολύμορφες και πολύπλευρες σχέσεις ελαστικών σχέσεων εργασίας. Μέσα σε αυτό έχουμε και τα δεκάδες θύματα που υπήρχαν όλο το προηγούμενο διάστημα και εξακολουθούν να υπάρχουν στους Δήμους μας μέσα των εργατικών ατυχημάτων. Συνάδελφοι οι οποίοι έρχονται για ένα ξεροκόμματο 395 ευρώ, οι συνάδελφοι της κοινοφίλου εργασίας βρίσκονται θύματα, όπως έγινε στον Ασπρόπυργο, εργατικών εγκλημάτων. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο και εμείς συμφωνούμε και θα συστρατευτούμε στο σκοπό αυτό, λέγοντας ότι έχουμε μια πλούσια εμπειρία την οποία μπορούμε να μοιραστούμε.